Ένα ολοκληρωμένο ερευνητικό σχέδιο μελέτης και παρακολούθησης της ποιότητας της ατμόσφαιρας, του εδάφους και των υπογείων υδάτων της ευρύτερης περιοχής του Ελιβερίου, με έμφαση στην επίδραση της ποιότητας της ατμόσφαιρας στην οικιστική ζώνη, αναλαμβάνει να εκπονήσει ο Δημόκρητος. Η μελέτη θα επεκταθεί και στα αγροτικά προϊόντα της περιοχής, διότι η έκθεση του ανθρώπου στις προς ανίχνευση τοξικές ουσίες οφείλεται στη λήψη τροφής και λιγότερο στην αναπνοή ή την επαφή με το δέρμα. Την προγραμματισμένη σύμβαση συνυπέγραψαν ο Περιφερειάρχης Στερεάς Ελλάδας Φάνης Πανός και ο Διευθυντής και Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εθνικού Κέντρου Έρευνας Φυσικών Επιστημών Δημόκρητος, Βασίλης Κυλίκογλου. Πραγματικά, η συνεργασία που συνάπτουμε με το Δημόκρητο, το πλέον εμβληματικό επιστημονικό κέντρο για τέτοιου είδους μελέτες, έχει ως στόχο να δώσει ένα αίσθημα ασφάλειας. Δηλαδή, να καταγράψει και εφάπαξ αφετηριακά, αλλά και στο διηνεκές μέσα από το παρατηρητήριο περιβάλλοντος, τι ακριβώς συμβαίνει με τις εκροές υγρές και αέριες των βιομηχανιών που δραστηριοποιούνται στην περιοχή του Αλιβερίου και τι τυχόν συνέπειες έχουν αυτές για το περιβάλλον ή και για τη δημόσια υγεία. Έχει λοιπόν ως στόχο να μας προστατέψει και από τις τυχόν υπερβολικές ανησυχίες, αλλά πολύ περισσότερο έχει και στόχο να μας γνωστοποιήσει πράγματα που θα πρέπει να μας ανησυχούν εφόσον τέτοια υπάρχουν. Άρα λοιπόν η συνεργασία με έναν κορυφαίο επιστημονικό φορέα της περιφέρειας, του Δήμου, των φορέων στο πλαίσιο του παρατηρητήριου περιβάλλοντος με την Κοινωνική Επιτροπή Παρακολούθησης της όλης διαδικασίας έχει ως στόχο όχι να κρύψει πράγματα, ούτε βέβαια και να υπερδιαστασιολογήσει καταστάσεις. Έχει στόχο την περιβαλλοντική κατάσταση αρχικά και πορεία εν συνεχεία της περιοχής μέσα από την βιομηχανική δραστηριότητα να προσδιορίζει επακριβώς τις όποιες συνέπειές της και να τις κάνει γνωστές στην τοπική κοινωνία και τις αρχές με επίσημο και πλήρη τρόπο. Η τελική έκθεση του Εθνικού Κέντρου Έρευνας Φυσικών Επιστημών Δημόκρητος θα περιλαμβάνει αναλυτικά αποτελέσματα μετρήσεων, επεξεργασία με τη χρήση υπολογιστικών μοντέλων, σχολιασμό με βάση την νομοθεσία και τη διεθνή βιβλιογραφία και συμπεράσματα προτάσεις.